ο δάσκαλος πρέπει να είναι πάνω από όλες τις ιδέες, ακόμα και από τις δικές του. Ποιον καθηγητή στέκεται στην έδρα και θεωρεί ότι ο ίδιος είναι φορέας του απόλυτα σωστού, απορώ. Το τελευταίο που θέλει, πιστεύω, ένας καλός καθηγητής είναι να δημιουργηθεί συγκρουσιακό περιβάλλον στην τάξη. Μπορεί να μου πει ένας μαθητής, εγώ κυρία είμαι ρατσιστής. Κλείστε τα όλα τα οδοφράγματα. Τι περιμένετε? Θέλουμε να τα θυμόμαστε όπως ήταν χτες και να κλαίμε. Τα χώματα τούτα καλλιεργούνται με μίσος, κλαψιμυρία και κάγκελα κλειστά. Κλείστε τα. Αισθάνομαι ότι είναι μια εποχή που αυτό που μας μένει προς το παρόν είναι να κάνουμε άμυναν ιδεών. Τι ποιήσαμε τόσα χρόνια? Τόσα χρόνια σε τούτο το νησί γράφουμε ποίηματα αναμένοντας. Όλο ποιητές και ποίηματα ποιεί τούτο το νησί για να παραμυθιαστεί ο πόνος μέχρι που να ελαφρύνει το χώμα που θα τα σκεπάσει. Αγαπημένη μου Κυριακή, καλώς όρισες στο Unmute, καλώς όρισες στη Λάρνακα. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που ήρθες, που και από ό,τι κατάλαβα είναι το πρώτο σου podcast. Είναι το πρώτο. Πώς τα αξιολογείς τα podcast που βλέπεις? Σε ενδιαφέρουν η θεματολογία τους, τα πρόσωπα? Βλέπεις ότι είναι καλή εναλλακτική σε σχέση με την τηλεόραση, την κλασική τηλεόραση? Εννοείται, παρακολουθώ τα. Έχω μια αναμεσότητα που εμένα ενδιαφέρει με. Έχω μια φρεσκάδα και κυρίως ανανεώνουν τον λόγο σήμερα και δίνουν φωνή σε ανθρώπους που ίσως δεν θα δινόταν διαφορετικά. Στα mainstream κανάλια, παραδείγματος χάρη. Ναι. Ναι. Μια από τις σκέψεις για τη δημιουργία του podcast είναι ακριβώς τούτη. Να έρθει κόσμος τον οποίο γνωρίζω, τον οποίο αγαπώ, τον οποίο εκτιμώ, για τον οποίο είμαι περήφανος που είμαι φίλος τους και εσύ είσαι μια από αυτούς τους ανθρώπους, για να παρουσιαστούν unmute και να πούν στον κόσμο για τη ζωή τους, για τα ενδιαφέροντα τους και για τις περιπέτειες τους, τις καλλιτεχνικές ή τις επιχειρηματικές ή οτιδήποτε άλλο. Να το πιάσουμε από την παιδική σου ηλικία. Ναι. Πού μεγάλωσες? Σε ένα χωριό της Λεμεσού με το όνομα Πύργος. Πύργος Λεμεσού. Πύργος Λεμεσού. Ένα χωριό που πλέον έχει μεταξελιχθεί σε προάστιο, μπορούμε να πούμε. Ναι, πολλοί χτίζουν στον Πύργο. Ναι. Και έχουν αλλάξει την εικόνα και την μορφή του χωριού με έναν τρόπο που ενδεχομένως σε κάποιους δεν αρέσει τόσο. Εγώ είμαι υπέρ του πιο γραφικού χαρακτήρα ενός Ήταν γραφικός ο χωριού. Πύργος? Δεν έχω σκεφτεί ποτέ. Όχι, απλώς θα ήθελα εγώ προσωπικά να έπαιρνε έναν έτσι χαρακτήρα πιο γραφικό. Το όνομα του πού το παίρνει ο Πύργος? Πολλά χωριά της Κύπρου, από ό,τι έχω μάθει, θεωρούν ότι προέρχεται από τον πύργο της Ρήγαινας. Αλλά εμείς το γνωρίζουμε ότι το χωριό ονομάζεται Πύργος γιατί υπήρχε παλιά ένας πύργος της Βασίλισσας. Αλλά τώρα τελευταία έχω ακούσει και για πάρα πολλά άλλα χωριά που έχουν τούτη την αντίστοιχη, να πούμε... Θεωρώ ότι, από ό,τι θυμάμαι δηλαδή, από κάποιες μελέτες που είχα κάνει, ότι τα χωριά αυτά που ονομάζονται Πύργος λειτουργούσαν περίπου ως παρατηρητήρια ή ως φρούρια. Για το χωριό μας δεν έχω τέτοια πληροφόρηση, αλλά είναι ένα χωριό που έχει ιστορία,
Οπότε θα μπορούσε να αξιοποιήσει τούτα στοιχεία για να έχει πάρει μια άλλη μορφή και όχι τέλος πάντων ενός προαστίου που έχει μια οικονομική ανάπτυξη που προσελκύει πάρα Ο πολύ. κόσμος Ναι. ξέρω ότι επιλέγει τον πύργο γιατί είναι κοντά στη Λέμεσον και αντιλαμβάνομαι ότι είναι πιο συγκαταβατικές οι τιμές των οικοπαίδων ή Όχι πλέον, όχι πλέον. όπως όλοι όχι λέμε πλέον. σως πλέον. Πιο λύκειος ή πιο γυμνάσιο πηγές. Γυμνάσιο Λινόπετρας και Λύκειο Αγίου Νικολάου. Και Λύκειο Αγίου Νικολάου. Μεγάλα σχόλια, ήταν μεγάλο σχόλιο το Λύκειο Αγίου Νικολάου, νομίζω. Ήταν, ναι, κυρίως ήταν σχολείων που φιλοξενούσαν μαθητές της γειτονιάς του Αγίου Νικολάου, αλλά και από περίχωρα. Είχε ένα χαρακτήρα το Λύκειο Αγίου Νικολάου, έτσι, με μαθητές, ας πούμε, πολύ ζωηρούς. Ναι, αλλά εγώ πάρα πολλά περηφανή που αποφοίτησα από το συγκεκριμένο σχολείο. Βοήθησε με πάρα πολλά στον επαγγελματικό μου χώρο σήμερα. Διότι, να το πούμε και αυτό, ότι είμαστε μάχημοι εκπαιδευτικοί σε μια πολύ δύσκολη εποχή, θεωρώ. Είναι δύσκολες οι μέρες μας στα σχολεία. Περνάμε δηλαδή, κουραζόμαστε πραγματικά, έτσι. Μόνον όσοι ζουν στο σπίτι ενός εκπαιδευτικού μπορούν να αντιληφθούν ακριβώς τι βιώνει καθημερινά ένας εκπαιδευτικός. Είναι ψυχοφθόρον κάποτε και πολύ δημιουργικό ταυτόχρονα. Είναι διάσου πολλές ευκαιρίες να επέμβεις, να παρέμβεις, να δουλέψεις, να χτίσεις, να κάνεις αυτό που λέμε το καλό. Ναι. Εγώ θεωρώ ότι είναι ένας χώρος που με ανανεώνει. Έτσι. Ναι. Ή δεν με αφήνει ούτε να επαναπαυθώ, ούτε να συσσαγωγικά να γεράσω. Υπάρχει και συντηρητισμός μέσα στα σχολεία μας, αλλά θεωρώ ότι και εσύ και εγώ θέλουμε να πιστεύουμε ότι ανήκουμε στους προοδευτικούς καθηγητές. Τώρα, το τι θεωρείται μια μεγάλη συζήτηση ότι θεωρείται προοδευτικό. Εγώ θεωρώ ότι πολύ σημαντικό να είσαι κοντά στη ροή των δεδομένων, να είσαι κοντά στην εποχή σου. Ναι. Οπότε να μπορείς να πιάνεις τον παλμό του μαθητή σου, να μπορείς να βρίσκεις τρόπους επαφής και επικοινωνίας με τους μαθητές σου, να είσαι σε θέση να μάθεις ακόμα και από τους μαθητές σου, να μην σε ενδιαφέρει τόσο να διδάξεις ή να κατηχήσεις. Οπότε νομίζω ότι αυτόν κάπως το κατάφερα. Ξέρω ότι μπόρεσες και έχεις φτάσει σε ένα σημείο όπου καταφέρνεις να κάνεις το κάθε μάθημα ενδιαφέρον. Προσπαθούμε. Ναι. Δεν είναι πάντα εύκολο. Όχι. Είναι και η κατάσταση των μαθητών πολλές φορές και η δική μας η κατάσταση. Έτσι. Επειδή είπες ότι ψυχοφθόρον το επάγγελμα, κάθε φορά, κάθε τάξη απαρτίζεται από μαθητές με διαφορετικών υπόβαθρων και οικονομικών και κοινωνικών. Καλούμαστε κυρίως να λειτουργήσουμε ως ψυχολόγοι των μαθητών μας. Οπότε, παστόν το κομμάτι είναι δύσκολο και να είμαστε πρώτα ήδη καλά, ναι, και να νιώθουμε ότι μπορούμε να βοηθήσουμε. Υπάρχουν περιπτώσεις που δεν μπορούμε να βοηθήσουμε. Που τα κάνουμε χειρότερα. Ναι.
πολλές φορές. Δεν σου έτυχε πάνω σε ένα περιστατικό στέγιο Να αντιδράσω λάθος. Ναι. Χίλιες Και φορές. να πας σπίτι Να να πεις, πω το γιατί σκέφτεσαι μια εβδομάδα. Τώρα ναι, πώς το γιατί. έκανα αυτό το πράγμα. Ναι. Όντως είναι από την άποψη ψυχοφθόρων, διότι πρέπει να παίρνει συνέχεια αποφάσεις. Συνέχεια σε κάθε μάθημα πρέπει να πάρει 200 αποφάσεις. Κανένα μάθημα δεν είναι τόσο εύκολο όσο φαίνεται, διότι κουβαλούν και τα παιδιά μια ψυχολογία την ώρα. Μπορεί να είναι κουρασμένα την ώρα, μπορεί να συνέβη και κάτι που εσύ δεν το γνωρίζεις, να κουβαλούν μια κρίση ενδοτμηματική, κάτι να συνέβηκε που εσύ δεν το γνωρίζεις και εσύ. Μεταξύ τους. Ναι, βέβαια, και εσύ πρέπει να βγάλεις την ύλη. Εσύ έχεις διαγώνισμα σε 3 ημέρες και ετοίμασαι σε επαναληπτικές ασκήσεις. Και οι μαθητές κουβαλούν μπορεί και οικογενειακά ζητήματα, μπορεί και οτιδήποτε άλλο. Και τούτοι πάλι το τι είναι σωστό να κάνω. Κουβαλούν και μια λανθασμένη κουλτούρα του ότι εάν περνώ καλά στο μάθημα, σημαίνει ότι δεν γίνεται μάθημα. Εγώ προσπαθώ σε μεγάλο βαθμό να τους ανατρέψω αυτή την ιδέα στο μυαλό τους ότι δικαιούμαστε να περάσουμε καλά. Και ναι, αν είναι δυνατόν να μην αγχωθούμε για το διαγώνισμα. Ναι. Τούτο βασίζεται στη θεωρία ότι που είναι αποδεδειγμένη θεωρία, ότι όλοι μας μαθαίνουμε καλύτερα όταν περνάμε καλά, έτσι. Ναι, νομίζω πάνω σε τούτον, σε κάποια μαθήματα, νομίζω ότι το έχω πετύχει. Είναι πιο εύκολο να ανανεώσεις τα μέσα διδασκαλίας σου σε μαθήματα όπως τα ελληνικά, τα νέα ελληνικά, πιο δύσκολο στα αρχαία ελληνικά. Λογοτεχνία φαντάζομαι είναι επίσης προσφέρεται, λογοτεχνία. Για ευχάριστο μάθημα, για αυτό που λέμε πρωτοποριακό μάθημα. Εξαρτάται από τι καλείσαι να διδάξεις. Και εξαρτάται αν το περιεχόμενο του λογοτεχνικού κειμένου αφορά τους μαθητές της σύγχρονης εποχής. Έτσι. Γιατί μπορεί εγώ να λατρεύω τον Διονύσιο Σολομό, γιατί το μάστερ μου ήταν πάνω στον Σολομό, αλλά μπορεί το συγκεκριμένο κείμενο που έχει επιλεγεί να μην απευθύνεται ηλικιακά στους μαθητές μου. Θα μπορούσε να πούμε να μην ήταν για γυμνάσιο το συγκεκριμένο λογοτεχνικό κείμενο, τώρα μου δίνεται για αφορμή να ασκήσω κριτική στην Βεβαίως. Εγώ τον λατρεύω σε βαθμό που ήταν, έτσι, το μάστερ μου ήταν Ναι. πάνω στο Διονύσιο Σολομό. Αλλά αυτό που αρέσει σε μένα δεν πρέπει απαραίτητα να αρέσει στο μαθητή μου. Είναι σωστό και αυτό, δηλαδή και όχι μόνο αυτό που μας αρέσει, αλλά και η μέθοδος που μας αρέσει, η μέθοδος που είναι και εύκολη και για μας πολλές φορές για τον μαθητή δεν ταιριάζει. Πρέπει να καταφέρνει ο εκπαιδευτικός να αναδιπλώνεται, να ξαναδοκιμάζει και να δοκιμάζει συνέχεια πράγματα μέχρι να φτάσει το μάθημα του να αφορά τους πάντες. Με την τάξη. Δική μου την περίπτωση, επειδή έχω ακόμα με πληροφορική, μπορώ να πω ότι, και επειδή η τάξη είναι εργαστήρια και έτσι είναι οι μισές, ας πούμε, ότι σίγουρα το μάθημα είναι πιο εύκολο. Υπάρχει δηλαδή το εργαλείο, υπάρχουν όλα τα μέσα, υπάρχει μια θετική προδιάθεση των περισσότερων μαθητών, είναι λιγότεροι στην τάξη, έχουν εργαλείο μπροστά τους, πιο σταθερά τα βήματα. Αντιλαμβάνονται και οι ίδιοι ότι είναι κάτι που πρέπει να μάθουν. Πιο κοντά στις πραγματικότητες, βεβαίως. Μπορούμε να δουλέψουμε καλύτερα επειδή έχουμε τεχνολογία. Και το που σκέφτομαι πάντα είναι ότι όλα τα μαθήματα χρειάζονται την τεχνολογία τους. Για να τους εμπλέξεις. Όλα θέλουν την τεχνολογία τους. Ας πούμε, αν ήταν ακόμα και η ιστορία όπως διδάσκεται, η τεχνολογία της δεν θα ήταν καλύτερη. Εννοείται. Η γεωγραφία ή οτιδήποτε θα ήταν καλύτερη εργαστηριακό, να ήταν εργαστηριακό το μάθημα. Εγώ
απορώ τόσα χρόνια, Στέλιο, που λέμε ότι πρέπει να μεταβούμε στην ψηφιακή εποχή. Απορώ ακόμα και με τα λεφτά που δαπανούμε κάθε χρόνο για να επανεκδίδουμε τα σχολικά εχειρίδια. Όλο αυτό το κονδύλι θα μπορούσε να είχε να αξιοποιηθεί Κάπως έτσι αλλιώς. ώστε, ξέρω εγώ, να... Οι βαλίτσες των μωρών που είναι 10 κιλά η κάθε χρόνια μια, να ας πούμε, και δεν γράφουμε. μπορούν να τις σηκώσουν το πρωί. Ναι. Μα τα λέμε και ξαναλέμε τα και γράφουμε τα στις εκθέσεις από τον καιρό που ήμασταν Εμείς μαθητές. Νομίζω κάτι που μπορεί να μας κουράσει και ως καθηγητές είναι ότι επαναλαμβάνουμε τους εαυτούς μας. Ναι. Και επαναλαμβάνουμε και συνέχεια το τι πρέπει να γίνει και πώς φανταζόμαστε, το οποίο δεν γίνεται. Που την άλλη όμως ισχύει και αυτό που είπες πριν, ότι ο κόσμος των καθηγητών στην κοινότητα μας τουλάχιστον είναι αρκετά συντηρητικός, δηλαδή ακόμα και αν αλλάξουν τα πάντα, αν αλλάξουν τα βιβλία, αν αλλάξουν οι μέθοδοι, αν αλλάξουν εν πάση περιπτώσει ο τρόπος που και αυτό που ζητείται από εμάς να γίνει, δεν ξέρω κατά πόσο θα ανταποκριθούμε αν είμαστε Ήδη εκπαιδευτικοί. ήδη τόσο συντηρητικοί όσο είμαστε. Εγώ απορώ, Στέγιο, πώς είναι δυνατόν να είσαι εκπαιδευτικός και να είσαι τόσο πολύ σίγουρος για το απόλυτα σωστό το δικό σου. Πραγματικά, επειδή γράφω και ποίηση, θέλω να πιστεύω. Θα τα πούμε αυτά. Ναι. Απλώς μου αρέσει να γράφω αποφθέγματα. Και ένα αποφθέγμα το οποίο έχω γράψει και λέω είναι ότι ο δάσκαλος πρέπει να είναι πάνω από όλες τις ιδέες, ακόμα και από τις δικές του. Βεβαίως. Οπότε, εγώ με όποιον καθηγητή στέκεται στην έδρα και θεωρεί ότι ο ίδιος είναι φορέας του απόλυτα σωστού, απορώ. Πόσες φορές εμείς, γνωρίζοντας και βαθύνοντας σε έναν Έχουμε πεδίο, αναθεωρήσει. ακριβώς, τις δικές μας απόψεις. Πώς είναι δυνατός να είσαι τόσο σίγουρος, ασχέτα αν υπάρχει έτσι μια θρησκοληπτική προσέγγιση ή αν και εγώ και εσύ θεωρώ, επειδή σε ξέρω, ότι θέλουμε μια επιστημονική προσέγγιση, εγώ την ζητώ. Απορώ πώς είσαι σίγουρος για το δικό σου το σωστό. Κοίταξε, η τούτη σιγουριά ξεκινά από το γεγονός ότι δεχόμαστε έναν απόλυτο προσιλητισμό από την παιδική μας ηλικία. Έτσι ορισμένοι όντως πιστεύουν ότι 100% αυτόν που περνά από γενιά σε γενιά ή περνά από την εκπαίδευση είναι ότι είναι σωστό, ότι είναι αληθές. Και δεν μπαίνουν στον κόπο ή συσσαγωγικά στον πειρασμό να ψάξουν λίγο καλύτερα ή να καταλάβουν τα αίτια πίσω από την επικράτηση μιας θεωρίας. Ο προοδευτικός καθηγητής είναι εκείνος που δεν φοβάται να ανατρέψει τον εαυτόν του και να αναθεωρήσει τον εαυτόν του επειδή γνωριστήκαμε κάτω από κάποιες συνθήκες, Στέγιο μου, στην προσπάθεια μας, ας πούμε, να εκλογικεύσουμε λίγο τις καταστάσεις στα σχολεία. Να οραματιστούμε, γιατί στο να πιστέψουμε ότι μπορούμε να εφαρμόσουμε έναν κοσμικό σχολείο στην Κύπρο, αν θέλουμε να έχουμε επαφή με την πραγματικότητα, είναι πολύ δύσκολο. Εγώ προσωπικά θέλω να σέβομαι τον κάθε καθηγητή και το αντικείμενο του κάθε καθηγητή, αλλά θεωρώ ότι η ιστορία είναι έναν πεδίο επιστημονικό. Νομίζω ότι διδάσκεται η ιστορία για να εμπεδοθεί και να ισχυροποιηθεί η εθνική συνείδηση.
την άποψή σου, εγώ θα ήθελα να την δώσω στους μαθητές, Να τη δουλέψουν. να πούν την άποψή τους. Ναι. Μόνο και μόνο από τη θεματολογία που φκένει τούτο. Ναι, πιστεύετε ας πούμε ότι είναι κατευθυνόμενοι. Η διδασκαλία της ιστορίας. Ναι. Καθηγητής ο οποίος πρέπει να είναι πάνω από τις ιδέες σου, ακόμα και από τις δικές του. Δεν θα έπρεπε να έκανε τούτο. Δηλαδή να ανοίξει διάλογο. Θα έπρεπε να σου πω και ένα άλλο πιο δύσκολο θέμα. Το συζήτησα και με έναν άλλον καλεσμένο λίγο πιο πριν, στα προηγούμενα επεισόδια. Υπάρχει τολμή να συζητηθεί στην τάξη η ποιότητα, το κέριον, το σωστό, το αληθινό του αγώνα της ΕΟΚΑ, αν ήταν σωστός ο αγώνας, αν ήταν ποιοτικός αυτός ο αγώνας, αν είχε δημοκρατικά προτάγματα, αν η ίδια η οργάνωση εκείνη ήταν μια οργάνωση η οποία ελογοδοτούσε, είχε κάποιους ελέγχους, είχε ένα αρχηγό που ήταν εις και μόνος ή είχε κάποιο συμβούλιο που έπαιρνε αποφάσεις. Τι είδους οργάνωση ήταν τούτη. Κρυφκόμαστε μήπως πίσω από τη θυσία των ηρώων για να μην συζητήσουμε κάποια άλλα πράγματα. Πού μας οδήγησε ο αγώνας της ΕΟΚΑ. Αυτή η ιστορική συζήτηση έχουμε φτάσει 2025. Υπάρχει ιστορικός στην Κύπρο που θα την έκανε στην τάξη. Ιστορικός ή φιλολόγος? Ένας που διδάσκει ιστορία θα το έλεγα καλύτερα. Το θέμα δεν είναι ποιο πτυχίο ακριβώς έχεις, αν έχεις εξειδίκευση. Γιατί ένας φιλόλογος σημαίνει ότι έχει κάνει στο πτυχίο του ιστορία, έχει πάρει κάποια μαθήματα ιστορίας. Έτσι. Τώρα. Όχι στο βαθμό όμως που να θεωρείτε ότι... Ναι, εννοείται. Λοιπόν, το ζήτημα αν είναι και ιστορικός να είσαι, αν θεωρείς ότι έχεις την νηφαλιότητα ο ίδιος να διαχειριστείς μαθητές οι οποίοι προέρχονται από διαφορετικά περιβάλλοντα, πολιτικά ακριβώς υπόβαθρα, γιατί το τελευταίο που θέλει, πιστεύω, ένας καλός καθηγητής είναι να δημιουργηθεί συγκρουσιακό περιβάλλον στην τάξη. Θεωρώ ότι είναι μια εποχή που επειδή υπάρχει μια έξαρση γενικότερα και εγώ είμαι σε έναν σχολείο που υπάρχει έξαρση κάποιων ιδεών. Νοείς εθνικιστική έξαρση. Θα το όριζα διαφορετικά. Δυσκολίας ανοχής στη διαφορετικότητα. Οπότε σε αυτήν την ιστορική περίοδο πολύ σημαντικό είναι να υπάρχει στην τάξη καθηγητής που να λειτουργήσει ώστε να αναπτυχθούν οι απόψεις, να ακουστούν οι απόψεις χωρίς να τσακωθούμε. Ναι, και να παρεξηγηθούμε. Ναι, γιατί αν εμείς κάνουμε ένα μάθημα που τελικά δηλαδή οδηγήσουμε στο να τσακωθούν μαθητές. Και χάσει τη συνοχή του το... Ή να τσακωθώ εγώ με τον μάθητη μου. Εντάξει. Να τσακωθούν και εκπαιδευτικοί μεταξύ τους. Ναι. Και χάσει τη συνοχή της η τάξη. Ξέρεις, όσο μεγαλώνω Στέγιο, νομίζω αντιμετωπίζω τα πράγματα με περισσότερη ηρεμία, ψυχραιμία ή ακόμα... και κατανόηση. Ναι. Ακόμα και κατανόηση του συναδέλφου που έχει άλλη άποψη από μένα. Το καταλαβαίνω τι θέλεις να πεις. Γιατί είναι πάρα πολλά σημαντικό να υπάρξει καλή συνεργασία και ακόμα και όταν, όχι μόνο στην ιστορία, αλλά και σε μαθήματα όπως τα ελληνικά, που έχουμε λογοτεχνικά κείμενα για το ρατσισμό και κυρίως είναι αντιρατσιστικά τα κείμενά μας. Θέλω να πιστεύω ότι δεν θα αλλάξει αυτόν. Δηλαδή, με ανησυχεί μήπως κάποια στιγμή... Αφαιρεθούν και τούτα. Αφαιρεθούν, πραγματικά. Οπότε, όσον έχουμε να διδάσκουμε αντιρατσιστικά κείμενα, εγώ τέλος πάντων προσπαθώ
να μην επιβάλλω τις δικές μου απόψεις και όταν μπορεί να μου πει ένας μαθητής μου, εγώ κυρία είμαι ρατσιστής. Μου έχει τύχει πάρα πολλές φορές. Είμαι ρατσιστής. Εγώ, αν θεωρώ ότι είμαι ένας νηφάλιος καθηγητής, που είμαι καλός δάσκαλος, εντάξει, Και λειτουργώ και σαν γονέα ωραία, στην ίδια ώρα. αυτό που του λέω είναι ότι εγώ δεν θέλω να σας αλλάξω τις απόψεις σας. Θέλω απλώς να ακούσετε και κάτι άλλο. Μόνον τούτο. Εάν στο τέλος του μαθήματος θέλεις να συνεχίσεις να είσαι ρατσιστής, είναι δικαίωμά σου. Αλλά από μένα θα ακούσεις, θα προσπαθήσω να σου δώσω τη ρητορική εκείνη που να σε κάνει λίγο πιο ευαίσθητο. Λίγο πιο... Και πιο κοντά στις πραγματικότητες σου. Γιατί, ας πούμε, εγώ πολλές φορές που έχω να αντιμετωπίσω τέτοια φαινόμενα, τους παρουσιάζω απλά την τάξη τους. Δέστε ποιοι είμαστε εδώ. Είναι απίστευτο όμως, Στέγιο. Ναι. Είναι απίστευτο ότι πολλές φορές μαθητές μπορεί να έχουν βιώσει ήδη ρατσισμό και να προβάλλουν ρατσισμό. Ναι. Ναι, συμβαίνει. Να προβάλλουν στον άλλον αυτό που έχουν ήδη βιώσει. Ζούμε σε κάποιες πρωτόγνωρες συνθήκες και στα σχολεία σε σχέση με τα παιδιά με μεταναστευτική βιογραφία. Δηλαδή, έχουμε πλέον τάξεις οι οποίες είναι πολυπολιτισμικής προέλευσης, έτσι. Εγώ είχα την ευκαιρία πέρσι να αναλάβω μάλιστα το τμήμα με μεταναστευτική βιογραφία. Ναι. Θεωρώ ήταν μεγάλη ευλογία για μένα. Και ήταν ένα μεγάλο μάθημα. Ήταν η πρώτη φορά που δίδαξα την ελληνική γλώσσα εγώ προσωπικά σε αλλόγλωσσους. Έτσι, Και ήταν η ευκαιρία να δω τη γλώσσα μου, τη δική μου τη γλώσσα, με τα μάτια και την ψυχή ενός ανθρώπου που δεν είναι η μητρική του γλώσσα. Βλέπεις διαφορετικά. Ξαναγνωρίζεις. Ακόμα και στο παράδειγμα που δίνεις σε έναν μαθητή, είναι πολύ διαφορετικό στο να μαθαίνεις σε έναν που είναι η μητρική του γλώσσα στην πρώτη δημοτικού, ένας δάσκαλος που αναλάβει, και είναι πολύ διαφορετικό σε κάποιον που δεν την έχει ακούσει ποτέ. Ναι. Εμένα οι μαθητές μου διαμένουν όλοι στο κέντρο υποδοχής προσφύγων στην Κοφίνου. Οπότε ήταν, ας πούμε, ο δεύτερος τους μήνας που ήταν στην Κύπρο. Δεν γνώριζαν καθόλου ελληνικά, καθόλου. Μια μαθήτρια μου συγκεκριμένα, η πρώτη της φορά που βγήκε από το άσυλο ήταν όταν ήρθε στο σχολείο. Έτσι. Ναι. Η Κύπρος αυτή τη στιγμή είναι ένα πέρασμα, λειτουργεί ως ένα πέρασμα. Σε αυτούς ειδικά τους μαθητές έχουμε την ευθύνη να λειτουργήσουμε όχι μόνο ως δάσκαλοι. Το σχολείο πρέπει να λειτουργήσει ως αγκαλιά υποδοχής, κυρίως παροχής της συναισθηματικής ασφάλειας. Βεβαίως. Την ασφάλεια ξεκινούν όλα, να νιώσουν ασφαλείς, να νιώσουν ότι κάποιοι ενδιαφέρονται για αυτούς, ότι υπάρχει μια δομή η οποία είναι εδώ για να σας στηρίξει. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι αφιερωμένοι σε εσάς. Και εγώ πραγματικά και στο δικό μου το σχολείο θαυμάζω και επικροτώ τους συναδέλφους και τις συναδέλφους που αναλαμβάνουν τα τμήματα και παρατηρώ πόσο δένονται τα παιδιά και πόσο αποκτούν και έτσι μια, θα την έλεγα, και έτσι μητρική ή πατρική έγνοια τα μωρά μας. Ναι. Για μένα είναι πολύ δύσκολο το ότι οι μαθητές μου κάποια στιγμή, επειδή έχει ολοκληρωθεί ο χρόνος που δικαιούνται να παραμείνουν στο άσυλο, πρέπει να βγουν από το άσυλο, οπότε πρέπει να αλλάξουν χώρο και πρέπει να βρουν κάπου αλλού να διαμείνουν. Οπότε πρέπει να φύγουν από το σχολείο και να γίνει μετεγραφή. Δυστυχώς
αυτό γίνεται στο μέσο της χρονιάς. Θεωρώ ότι αυτό είναι σε μεγάλο βαθμό απάνθρωπο και αντιβαίνει στο δικαίωμα του παιδιού στην εκπαίδευση, αφού πρέπει να είναι ο χώρος της εκπαίδευσης Μια σταθερότητα. ακριβώς. Πώς είναι δυνατόν ακριβώς να αποσταθεροποιείς τον μαθητή και να πρέπει στο μέσο της χρονιάς Για τεχνικούς λόγους. Ναι, δεν θα μπορούσε να, ας πούμε, σε αυτές τις οικογένειες που τα παιδιά τους ξεκίνησαν, ας πούμε, το Σεπτέμβριο να πηγαίνουν σε ένα συγκεκριμένο σχολείο, δεν θα μπορούσε να αποδοθεί έτσι μια χάρη για κάποιους μήνες, τουλάχιστον να ολοκληρωθεί μέχρι τον Ιούνιο. Ναι. Και μετά να γίνει η μετεγραφή τους σε ένα άλλο σχολείο. Βιώνουμε κάτι πολύ δύσκολο στο δικό μου το σχολείο αυτή τη στιγμή και είναι πάρα πολλά ψυχοφθόρο. Συνδεόμαστε πάρα πολλά με τους μαθητές μας, ειδικά με τους συγκεκριμένους μαθητές, οπότε για μένα αυτή τη στιγμή που κάποιοι μαθητές μου έχουν αλλάξει σχολείο, έχουν φύγει από την τάξη μου, πάρα πολλά δύσκολο. Ναι. Ναι. Σε καταλαβαίνω. Τα βλέπω και καθημερινά, γιατί το δικό μου σχολείο είναι ένα σχολείο, ας πούμε, υποδοχής. Και δουλεύουμε καθημερινά με τα παιδιά και βλέπουμε καλά αποτελέσματα. Δηλαδή βλέπουμε ότι καταφέρνουμε πράγματα. Είναι μια μεγάλη εμπειρία και τούτη. Και ευτυχώς σε αυτό το σημείο, ας πούμε, το Υπουργείο καταφέρνει και η πολιτεία, η κοινωνία γενικότερα καταφέρνουν και ανταποκρίνονται κάπως. Τα παίρνουμε τα παιδιά, τους κάνουμε ειδικά μαθήματα, δηλαδή ανταποκρίνεται η πολιτεία. Ναι, δεν έχω παράπονο, ας πούμε, που το γενικότερο εκπαιδευτικό σύστημα δεν τα πετάξαμε τα κοπελούθηκια. Ναι. Υπάρχει βελτίωση. Και υπάρχει και επίσης γεννήσκεται και μια εκπαίδευση εισαγωγικά και στις οικογένειες τους. Σιγά σιγά δηλαδή βάζουμε και τις οικογένειες τους στον τρόπο που δουλεύουμε και στον τρόπο που δουλεύει η κοινωνία μας. Δηλαδή το σχολείο είναι πολύ καλός χώρος υποδοχής και ένταξης. Και είναι ο πρώτος, είναι ο πιο βασικός. Και να πω ότι εμείς οι οποίοι έχουμε αναλάβει μαθητές με μεταναστευτική βιογραφία δεχόμαστε και επιμόρφωση από το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο, πάρα πολύ σημαντικό. Έχει γίνει παραγωγή βιβλίων, ακριβώς υλικού. Υπάρχει συνεργασία μεταξύ μας. Οπότε ναι, το ότι οι μαθητές δεν έρχονται και τους πετάμε σε μια τάξη όπως παλιά και ότι είναι σε ξεχωριστή τάξη και σιγά σιγά προγράμματα, γίνονται πολλές ώρες. Πρόσφατα είδα ότι γίνονται και after school κάποιες ώρες ελληνικών, εκεί που χρειάζεται. Ναι, όπως σε όλους τους μαθητές. Επειδή έχεις πει για το μεταπτυχιακό σου που ήταν στο Διονύσιο Σολομό, να δούμε μετά το λύκειο σου που έχεις πάει. Σπούδασα Θεσσαλονίκη. Ήταν επιλογή μου να σπουδάσω Θεσσαλονίκη. Την είχες βάλει πρώτη, να πρώτη επιλογή. Ήσουν καλή μαθήτρια, φαντάζομαι, πριν πάμε στα φοιτητικά σου χρόνια. Είχα 19 που είναι 9, ναι. Έλειπε κάτι, ποιος δεν σου έχει βάλει 20. Τα αγγλικά δεν ευθυνόταν, δεν ευθυνόταν η καθηγήτρια μου, δεν ήταν το δυνατό μου σημείο. Ενώ είσαι φιλολόγος. Ναι. Ήμουν υπότροφος της Κυπριακής Δημοκρατίας, είχα αυτό, ναι. Τα μαθηματικά σου ήταν καλά. Ναι, του κοινού κορμού. Του κοινού κορμού. Ήμουν κλασικό. κλασικό. Ήμουν μαθήτρια η οποία ναι μεν ήμουν άριστη, αλλά είχα μία συμπεριφορά λίγο... Εφλέστερα λίγο με την αναρχικότητα. Ναι, ήσουν λίγο ρέμπελ, ας πούμε. Μπορώ να σου πω ότι με βοήθησε στο να κατανοώ σήμερα τους μαθητές μου που έχουν μια έτσι χαρακτηριστικά αντιδραστικότητα.
Εγώ είχα μία συμπεριφορά και απέναντι στους καθηγητές μου. Ήμουν πάρα πολλά κριτική. Ήμουν πρόεδρος της τάξης. Το θα σου έλεγα, είχες κάποια συνδικαλιστικά έτσι. Είχα μία τάση να προστατεύσω τους συμμαθητές μου ή να τους εκπροσωπήσω με κάποιον τρόπο, να μην μου τους πειράξει κάποιος ακόμα και καθηγητής. Καμιά φορά λες, ελπίζω να μην μου τα κάνει ο μαθητής μου, τούτα που έκανα εγώ σε κάποιους καθηγητές. Είχα κάποιους καθηγητές που τους είχα αδυναμία ακριβώς γιατί είχαν έναν τρόπο σε μαθητές όπως εμένα να λειτουργήσουν ως πρότυπο, αλλά ακριβώς με τον τρόπο που μας προσεγγίζαν, νομίζω πήρα τη σκητάλη μου τους συγκεκριμένους. Και υπήρχαν και κάποιοι εκπαιδευτικοί οι οποίοι εγώ σήμερα ως ας πούμε συνάδελφος έκρινα ότι χρησιμοποιούσαν έτσι κάποιους τρόπους προσέγγισης μη αποτελεσματικούς. Πάει στη Θεσσαλονίκη κατ' επιλογή. Ναι. Και τελειώνεις το χρόνο σου ακριβώς 4 χρόνια. Ακριβώς, ναι, εννοείται. Δεν αφήκες μάθημα, δεν έχωσες ποτέ τίποτε. Ναι, είχα υποτροφία. Έπρεπε να είσαι ok για την υποτροφία σου. Τι καλύπταν η υποτροφία, το διαμονή και διατροφή. Τα πάντα, ναι. Ήταν ένα ποσό το οποίο εκάλυπτε, ναι. Οπότε πρέπει να είσαι εντάξει με τα μαθήματα όλα για να συνεχίσεις η υποτροφία. Ναι, αλλά έκανα ωραία φοιτητική ζωή. Ωραία. Αυτό λέω και στους μαθητές μου, το ότι πρέπει, όπως λέει και ο Καβάφης, να πολλά μυρωδικά, ας πούμε, δηλαδή ζήσε τη ζωή σου, πάρε το πτυχίο βέβαια, φτάσε ας πούμε κάποια στιγμή στην Ιθάκη, αλλά απόλαυσε. Ναι, τη διαδρομή. Μια ανέμελη περίοδος που μπορεί να μην σου προσφέρει. Περιοχή είναι έμενε στην... Έμενα Τούμπα στην αρχή, μετά Χαριλάου, μετά Κέντρο. Και εντάξει, φημίζεται η Θεσσαλονίκη για την... στις ταβέρνες της, στη ζωή της, στη μουσική της. Ναι. Είναι δεύτερη πατρίδα. Αυτή τη στιγμή γράφω έναν μυθιστόρημα με τίτλο «Να πολεμήσω Θεσσαλονίκη», στο οποίο παρουσιάζω με έναν λογοτεχνικό τρόπο και το φοιτητικό κίνημα της εποχής. Δεκαετία του 2000. Ναι, ήταν η εποχή ακριβώς που γεννήθηκε και ο ΣΥΡΙΖΑ στην Ελλάδα και ενώ εγώ δεν αναμίχθηκα με κυπριακές φοιτητικές παρατάξεις, πάλι κατ' επιλογή, μέσα στο βιβλίο τις παρουσιάζω. Τις έβλεπες, τις κυπριακές παρατάξεις. Παρακολουθούσες. Ναι. Και τον τρόπο που λειτουργούσαν. Ναι. Πώς λειτουργούσαν, Κυριακή? Ξεκινά βέβαια από τα μαθητικά χρόνια τούτον, έτσι. Οι παρατάξεις νεολαίας. Δεν είναι τόσο δυνατές όμως. Στα πανεπιστήμια γίνεται πιο έντονο. Πιο έντονο, αλλά πολλοί ξεκινούν, δηλαδή ακόμα και στα συμβούλια. Τα μαθητικά. Το βλέπω, ναι. Το βλέπω. Στα Λύκεια ιδιαίτερα. Στα Λύκεια, ακριβώς. Ωραία. Οπότε αυτό συνεχίζεται. Η αλήθεια, με έναν λογοτεχνικό τρόπο προσπαθώ να παρουσιάσω και ταυτόχρονα και κριτικό τρόπο για το πώς μπορεί ένας φοιτητής να γαλουχηθεί στις ιδέες μιας συγκεκριμένης κομματικής παράταξης. Του είναι θετικό κάπως, γιατί μπορούμε να πούμε ότι με κάποιον τρόπο αποφεύγουμε το απολυτικ στοιχείο που έχουμε σήμερα. Δηλαδή, φτάσαμε σήμερα σε έναν απολυτικ στοιχείο, τουλάχιστον όταν καλείσαι να ψηφίσεις κάτι πολύ σημαντικό, να ξέρεις γιατί. Το θέμα είναι αν είσαι, αν έχεις μπροστά σου τις ευκαιρίες
να επιλέξεις αυτό που εσένα σε καλύπτει. Να ήθελα να σας διαβάσω κάποια... Θα το δούμε και τούτο φυσικά, Οπότε, γιατί μου έχει κάνει εντύπωση και θυμάμαι ένα ποίημα δικό σου για, για τους Ιούλιδες. ναι, Το έχω υπογραμμίσει εκείνο, γιατί πάτησες μια χορδή δική μου, γιατί κάθε Ιούλη νιώθω πολύ παράξενα. Και έτσι εσύ μάδεψα το ποίημα σου για τους Ιουλίδες και θα ήθελα να μας το διαβάσεις. ταυτόχρονα όμως θα ήθελα να σας διαβάσω και έναν άλλο ποίημα που ίσως καλύπτει και μια άλλη προσέγγιση. Βεβαίως, ελεύθερα. Λοιπόν, ο τίτλος της συλλογής είναι «Τον Ιούλιο πιο προσεκτικά» και ουσιαστικά τούτο που ζητά αυτή η συλλογή είναι μια πιο προσεκτική ανάγνωση πάνω στον Κυπριακό Ιούλιο και το τραύμα του, τον που περιγράφεις. Οπότε είναι το ομώνυμο που θα σας διαβάσω. Λοιπόν, τον Ιούλιο πιο προσεκτικά. Τον Ιούλιο σκουπίζω την αυλή πιο προσεκτικά. Το δέντρο του γείτονα βλέπεις, δεν σέβεται την περίφραξη. Τα φύλλα του πέφτουν σαν σταγόνες αίμα στο χώμα μου. Η γειτόνισσα κρατάει τη δική της σκούπα και καμώνεται πως δεν βλέπει τα ματωμένα μου χώματα. Συγγνώμη, δεν είπε στα χρόνια που πέρασαν. Έκοψε ακόμα και την καλημέρα. Ο πατέρας είπε, ας ξεχάσουμε. Μπορώ να πω πως ψήλωσε πιο πολύ. Μιλώ για το δέντρο της γειτόνισσας. Εκείνη στολίζεται τα απογεύματα χρυσά κοσμήματα και εκείνο φουντώνει πιο πολύ και απλώνεται καμαρωτό μες στην αυλή μου. Τον 1ο Ιούλιο που η αυλή μαυροφόρησε, σκούπισα τα αίματα και άφησα το λάστιχο ποτίσματος να τρέξει. Νεαρή τότε νοικοκυρά, δεν ήξερα να σκουπίζω προσεκτικά και έμειναν στάμπες αίμα πάνω στους τοίχους. Ο πατέρας είπε, ας ξεχάσουμε. Μα οι στάμπες αίμα στέγνωσαν πάνω στους τοίχους. Τον Ιούλιο σκουπίζω την αυλή πιο προσεκτικά. Νιώθω, Στέγιο, ότι η ποίηση με βοηθά να εκφράσω αυτό που θέλω με μεγαλύτερη πυκνότητα. Έτσι συμβαίνει με την ποίηση. Ναι. Η τέχνη της γραφής είναι ακριβώς η τέχνη της συντόμευσης, της πυκνότητας και καταφέρνεις με ένα ποίημα να μαζέψεις τόσα χρόνια πόνου. Πραγματικά συγκινητικό το ποίημα σου. Θα ήθελα να διαβάσω και κάτι άλλο, γιατί με το συγκεκριμένο ποίημα ουσιαστικά καθρεφτίζω το τραύμα. Όμως θεωρώ ότι όχι μόνο πρέπει να είμαστε εκπαιδευτικοί, προοδευτικοί, αλλά θα μπορούσαμε να ανανεώσουμε και την ποίηση μας και θεματολογικά. Άρα, αν θέλουμε να γράφουμε πλέον προοδευτική ποίηση, θα πρέπει πρώτα απ' όλα να δούμε και αυτόν το γείτονα, γιατί αυτός ο γείτονας ενδεχομένως να μην έχει τόσο αρνητικά χαρακτηριστικά όσο μας τα έχουν παρουσιάσει. Έτσι. Δεν μας επέτρεψαν κιόλας να τον μάθουμε. Βεβαίως. Οπότε να... Μέχρι το 2004 ο γείτονας ήταν αόρατος. Να σας διαβάσω κάποια ποίηματα. Λοιπόν, έχει τίτλο «Κλείστε τα όλα τα οδοφράγματα». Τι περιμένετε? Θέλουμε να τα θυμόμαστε όπως ήταν χτες και να κλαίμε. Συνηθίσαμε να πηγαίνουμε σε αντικατοχικές εκδηλώσεις και να κλαίμε. Γράψαμε τόσο ωραία ποίηματα και τραγούδια και κλάψαμε τόσο πολύ όσο ήταν κλειστά. Κλείστε τα επιτέλους. Αρκετά γνωρίσαμε τους απέναντι. Έχουν μάτια, στόμα, χέρια και πόδια σαν και εμάς. Εμείς θέλαμε να δείχνουν τρομακτικά τέρατα. Μα όταν άνοιξαν τα οδοφράγματα,
είδαμε τους απέναντι να δακρύζουν, να πονούν, να ερωτεύονται σαν και εμάς. Κλείστε τα όλα τα οδοφράγματα επιτέλους. Ο Υιός της αλήθειας και της αγάπης δεν επιδημεί σε αυτήν τη γη. Τα χώματα τούτα καλλιεργούνται με μίσος, κλαψιμυρία και κάγκελα κλειστά. Κλείστε τα. Αυτό το ποίημα στο τελευταίο με τα οδοφράγματα μου φέρνει στο μυαλό τις εκδηλώσεις του «Δεν ξεχνώ» που οργανώθηκαν στα σχολεία όλη την προηγούμενη περίοδο για τα κατεχόμενα μας. Και έρχονται οι ξένοι καμιά φορά με τα προγράμματα και τους παίρνουμε στη Δερίνια για να δουν την Αμόχωστο, αλλά δυσκολευόμαστε να τους πάρουμε που το δόφραγμα της Δερίνιας, να περάσουν, να πάμε, να δούμε την Αμόχωστο από κοντά. Θέλουμε να τη βλέπουμε από μακριά. Θέλουμε να ακούμε για το Λευκόνικο, δεν θέλουμε να πάμε να το δούμε. Θέλουμε να ακούμε για το Ικερίνια, αλλά δεν θέλουμε να πάμε να το δούμε. Θέλουμε το λιμανάκι της Κερίνιας να το βλέπουμε στα τετράδια μας, στα σχολικά, αλλά δεν θέλουμε να πάμε να το δούμε. Που κοντά. Γιατί δεν είναι πλέον απόλυτα ελληνικό. Γιατί το θέλουμε μόνο να το θυμόμαστε δικό μας ελληνικό. Και νομίζω αυτό περιγράφει και το ποίημα σου. Ακόμα. Γιατί κάποια ποίηματα μου είναι ξεκάθαρα. Δηλαδή ο τίτλος είναι «Δεν πειράζει που ούτε φέτος θα έρθει η Άνοιξη». Υπάρχει ηρωνία μέσα στα ποίηση μου. Δεν πειράζει που ούτε φέτος θα έρθει η Άνοιξη. Θα ζωγραφίσουμε και πάλι στους στίχους το «Δεν ξεχνώ και αγωνίζομαι». Θα φορέσουμε τις γραβάτες και θα σταθούμε προσοχή σε μνημόσυνα ηρώων. Ηρώων που έγιναν δρόμοι να πατούμε. Όταν πεθαίνουν οι άνθρωποι, πόσο τους αγαπούμε. Θα φορέσουμε σοβαρότητα και θα τραγουδήσουμε σε συναυλίες το κακό που μας βρήκε. Θα αγκαλιαστούμε. Θα κουνηθούμε στο ρυθμό της μουσικής. Θα φωνάξουμε συνθήματα. Θα κυματίσουμε σημαίες. Θα συγκινηθούμε. Πόσο μεγάλη ανάγκη έχουμε να συγκινηθούμε. Και μετά θα πάρουμε τα τετράδια του δημοτικού, εκείνα που έγραφαν το «Δεν ξεχνώ» και δείχναν τον Μπέλα Πάης, την Καντάρα και τη Σαλαμίνα. Και πάνω στα τετράδια εκείνα θα κοιμηθούμε. Δεν πειράζει που ούτε φέτος θα έρθει η Άνοιξη. Και αυτόν γράφτηκε μετά τον Κραν Μοντάνα. Και σε κάποιοι προσπαθούμε για και παιδόν για να μην έρθει ποτέ αυτή η Άνοιξη. Και το αποτέλεσμα είναι έναν άλλο ποίημα, το «Ξυπνητήρι». Κύπρος 2019 είναι ο τίτλος. Δεν ξέρω αν αποκοιμήθηκε η ιστορία ή εμείς. Ενδεχομένως δεν χτύπησε. Ενδεχομένως εμείς δεν το ακούσαμε. Ο χρόνος έρεε. Ο Χρήστης κοιμόταν στο κρεβάτι του ιδιοκτήτη περισσότερα χρόνια από τον ιδιοκτήτη. Δεν ξέρω αν αποκοιμήθηκε η ιστορία ή εμείς. Μάλιστα. Προτιμώ πλέον Στέγιο μου να μιλώ μέσα από την ποίηση. Σε καταλαβαίνω απόλυτα και καταλαβαίνω σε την καταφυγή σου στο ποίημα, γιατί ακριβώς το ποίημα είναι η μέγιστη συμπίκνωση του νοήματος. Είναι αυτό που θα γράφεις σε ολόκληρα βιβλία, το γράφεις σε ένα ποίημα. Ξέρεις ότι αρθρογραφώ ενίοτε. Το κάνουμε στην καθημερινή, να σε έβλεπα. Ναι. Τον τελευταίο καιρό νιώθω ότι δεν έχω κάτι να πω. Το ίδιο. Μαζί με φίλους που συζητούμε, αισθάνομαι ότι είναι μια εποχή που αυτό που μας μένει προς το παρόν είναι να κάνουμε άμυναν ιδεών. Ναι. Οι δικές μας ιδέες αυτήν τη στιγμή, ενώ είναι όσον το δυνατόν είναι πολύ πολύτιμες, αλλά δεν είναι τόσο αρεστές. Ναι. Είναι πολύτιμες, χρειάζεται να τις κρατήσουμε, να τις φυλάξουμε. Υπάρχει
περίπτωση, Αλλά ίσως να μην είναι για τώρα. ναι, οπωσδήποτε πρέπει να τις κρατήσουμε. Νιώθω ότι κάνω συντήρηση δυνάμεων προσωπικά. Νιώθω ότι δεν έχω το δικαίωμα να απογοητευτώ. Είναι στοίχημα για μένα και ανθρώπους όπως εμένα, θεωρώ, που πιστέψαμε ότι θα μπορούσε να γίνει κάποια αναγέννηση. Μετά ειδικά από το Κραν Μοντάνα, θεωρώ ότι χρειάζεται να μην απογοητευτούμε σε βαθμό που να ξεχάσουμε τις ιδέες μας. Ή σε βαθμό που να τις αφήσουμε απροστάτευτες. Ξέρεις, στα σχολεία, επανέρχομαι στο θέμα των σχολείων, στα σχολεία σήμερα καλούμαστε, Στέλιο, να ξαναπολεμήσουμε για μάχες που είχαμε θεωρήσει ότι τις είχαμε κερδίσει. Από το 2004 με το δημοψήφισμα και λίγο πιο πριν ακόμα, γιατί φαινόταν και εκείνο ότι θα χάναμε. Είχε ήδη υπερηρέουσα, είχε ήδη προετοιμαστεί το κλίμα για ένα μεγάλο όχι, πολλά πιο πριν το δημοψήφισμα. Αλλά από τότε βιώνουμε συνεχόμενες ήττες, σαν κίνημα επανενωτικό. Και πολλές φορές λέω καλά και αντέχουμε ακόμα και στεκούμαστε στα πόθηκια μας και κάνουμε αναφορά σε τα ζητήματα και συνεχίζουμε την επαναπροσέγγιση και συνεχίζουμε να κάνουμε φίλους Τουρκοκύπριους και συνεχίζουμε τις επαφές. Εννοείται. Είναι μεγάλη υπόθεση τούτη, είναι η πιο μεγάλη υπόθεση για την Κύπρο, να συνεχίσει η Κύπρος, τουλάχιστον στα μυαλά και στις καρδιές μας, να είναι ενωμένη. Και στις φιλίες μας να είναι ενωμένη. Βοηθάει και η τεχνολογία, να σου πω, τα τελευταία χρόνια με τα Facebook και τα λοιπά. Δηλαδή επικνώσαν οι επαφές, υπάρχει δηλαδή πιο άμεσος ο διάλογος και βλέπεις και πώς κινείται και η άλλη κοινότητα μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, την ενδιαφέρει, που κινείται, τους αγώνες της, τις δυσκολίες της. Πολλά επιδοφόρα πάντως η εκπαιδευτική κοινότητα των Τουρκοκυπρίων. Προσωπικά εμένα αυτό που με έβαλε στο δρόμο τούτον του αγώνα, της προσπάθειας για κάτι διαφορετικό, είτε μες στα σχολεία, είτε γενικότερα στην κοινωνία, είτε στην πολιτική μας, για μένα ρόλο μεγάλο και έμπνευση να έπαιξαν οι Τουρκοκύπριοι εκπαιδευτικοί. Και από τις προηγούμενες δεκαετίες, αλλά και το πώς συνέχισαν μετά σε τόσο δύσκολες συνθήκες. Σε πολλά δύσκολες συνθήκες και συνθήκες που πραγματικά τρομάζουν. Ακριβώς. Διότι εμείς κρίνουμε το δικό μας το πλαίσιο που είναι πολλά δύσκολο, αλλά οι Τουρκοκύπριοι εκπαιδευτικοί βιώνουν ακόμα πιο δύσκολες. Έχουν μια σύγκρουση, θα έλεγα σε πολυεπίπεδη σύγκρουση με τις τουρκικές αρχές, με την πρεσβεία την τουρκική, με τις δομές τις στρατιωτικές. Οι εκπαιδευτικοί, οι Τουρκοκύπροι αποτελούν προοδευτικό κομμάτι της τουρκοκυπριακής κοινότητας. Υπάρχει και η αντίθεση με το σύνολο με την μεγάλη πλειοψηφία της δικής μας της εκπαιδευτικής κοινότητας. Νομίζω ότι είναι κατάλληλη. Ωραία. Να επέλεξα κάποια ποίηματα του Μεχμέτ Γιασίν. Έγινε μια προσπάθεια παλιά να μπουν κείμενα Τουρκοκύπριων λογοτεχνικά στο σχολείο μας. Αυτόν δυστυχώς πλέον έχει παραγκονιστεί. Να σας διαβάσω για τον Μεχμέτ Γιασίν. Μεχμέτ Γιασίν γεννήθηκε στη Λευκοσία το
το 1958 είναι ίσως ο πιο ευρέως γνωστός και ο πιο καταξιωμένος διεθνώς τουρκοκύπριος ποιητής της γενιάς του 1974, χωρίς ωστόσο να ταυτίζεται χρονολογικά απόλυτα μαζί της. Θεωρείται ένας από τους σημαντικότερους σύγχρονους τουρκόφωνους ποιητές. Η ιστορία του και η ιστορία της κοσμοπολίτικης οικογένειας του σφραγίστηκαν από τις διακοινωτικές συγκρούσεις που στιγμάτισαν και την ίδια την ιστορία του νησιού μας. Κατά τη διάρκεια των πογκρόμ της ΕΟΚΑ, τα ματωμένα Χριστούγεννα του 1963, η θεία του και η γιαγιά του συνελήφθηκαν και μεταφέρθηκαν σε στρατόπεδο εχμαλώτων πολέμου, ενώ τα ξαδέλφια του εκτελέστηκαν και εν συνεχεία δηλώθηκαν ως εξαφανισθέντα. Ο ίδιος και η μητέρα του κατάφεραν να γλιτώσουν, ζώντας στο εξής ως πρόσφυγες στη Λεύκα. Έφηβος πια το 1974 βίωσε τραυματικά την εισβολή, την οποία και έχει στυλιτεύσει. Το 1976 πάει στην Τουρκία για σπουδές, ζει το 1980 από κοντά το πραξικόπημα και των εμφύλων στη χώρα. Το πρώτο του βιβλίο, «Φαντάρος νεκρός η αγάπη μου», αφιερώθηκε σε όλα τα θύματα των πολέμων στην Κύπρο. Και μολονότι κέρδισε το πρώτο βραβείο ποίησης της Τουρκικής Ακαδημίας, απαγορεύτηκε στην Τουρκία το 1986 από το στρατιωτικό καθεστώς εξαιτίας της επικριτικής τοποθέτησης του ποιητή έναντι της τουρκικής πολιτικής στην Κύπρο. Μάλιστα ο ποιητής συνελήφθη και απελάθηκε από την Τουρκία ως ξένος υπήκοος, ο οποίος είναι επικίνδυνος και ενάντιος στα τουρκικά εθνικά συμφέροντα. Και τελικά η απαγόρευση εισόδου στην Τουρκία ήρθε το 1993. Και εμείς στα σχολεία δεν ξέρουμε ποιος είναι ο Μεχμέτ Γιασίν. Δεν χρειάζεται να πούμε πολλά πράγματα. Δεν γνωρίζουμε ποιος είναι. Λοιπόν, να διαβάσω 2 μικρά ποίηματα από τη συλλογή του που λέγεται «Ένα ποίημα των ημερών που δεν μας ανήκαν». Άραγε ήταν Στέλλα το όνομά σου, θεία που ζούσες πριν από μας σε αυτό το σπίτι? Να έχεις παιδιά και τούτη τη φωτογραφία στον τοίχο, μήπως την έβγαλες στο γάμο σου αγαπημένη θεία? Άραγε ήταν Στέλλα το όνομά σου, εσένα που τα χέρια σου άπλωναν τα σπρόρουχα πριν από μας σε τούτο τον μπαλκόνι? Είναι δικά σου τα δαχτυλικά αποτυπώματα επάνω στα μοσαϊκά και αυτή η φωνή που ακόμα αντυχεί μέσα στις κάμαρες? Θεία, αγαπημένη θεία, αν μπορούσα μονάχα μια μέρα να σε συναντήσω, θα ήμουν ευτυχισμένος, τόσο ευτυχισμένος. Βάζω στην άκρη όλες σου τις φωτογραφίες, κοριτσάκι. Εδώ είναι τα γενέθλιά σου. Κάτω από τη μανταρινιά η τούρτα με τα 3 κεράκια. Εδώ είσαι στη θάλασσα με τον Ντόναλντ Ντάκ. Εδώ χαιρετάς από τα μάξι. Εδώ σου χαμογελούν οι γονείς σου. Και εδώ χαμογελάς σε μένα. Θα σου τις επιστρέψω, κοριτσάκι, τις φωτογραφίες σου. Μα πότε μου σφίγγει την καρδιά μια σκέψη με αγχώνει. Και αν σε σκοτώσανε σε αυτόν τον πόλεμο, μόνο και μόνο αυτόν το ποίημα μπορεί να ανατρέψει το αφήγημα για τη μερίδα κάποιων ανθρώπων ότι... Περισφετεριστών, Ναι. Σίγουρα. Και αυτοί είχαν τα χωριά τους εδώ και τα σχολεία τους και τις πόλεις τους και τα σπίτια τους, τα οποία τα χρησιμοποιούμε εμείς. Το ίδιο έγινε και εκεί. Δυστυχώς δεν έχουμε καταφέρει, δεν έχουμε βρει τους τρόπους να αποδείξουμε στους εαυτούς μας πρώτα απ' όλα, εδώ και 50 χρόνια, ότι θέλουμε να επιστρέψουμε στην πρώτερη κατάσταση. Να πείσουμε και τη διεθνή κοινότητα. Τη διεθνή κοινότητα δεν την έχουμε πείσει ποτέ. Αυτό δεν συζητείται. Η διεθνή κοινότητα μας έχει πάρει χαμπάρι από νωρίς. Ίσως και από το δεκαετία του 80, ίσως και λίγο πριν τη δεκαετία του 80 μας έχουν καταλάβει ότι προτιμούμε το status quo. Αλλά δεν έχουμε... Τουλάχιστον έχουμε βολευτεί. Το προτιμούμε το status quo, οι πολιτικές δυνάμεις το έχουν προτιμήσει ξεκάθαρα, οι παραδοσιακές, γιατί είναι πιο ελεγχόμενο. Είναι πιο ελεγχόμενο, τους αποδίδει την εξουσία,
έχουν τη σφραγίδα της Κυπριακής Δημοκρατίας και βασικά έχουν δώσει γη έναντι της σφραγίδας της Κυπριακής Δημοκρατίας και το έχουν κάνει συνείδητα. Εξού και αρκετοί από εμάς έχουμε εγκαταλείψει τα παραδοσιακά κόμματα, διότι από ένα σημείο και μετά είναι κοροϊδία. Δεν γίνεται όταν έρχονται όλα τα σχέδια λύσης να είσαι υπέρ της λύσης, αλλά όταν έρχονται τα σχέδια λύσης να βρίσκεσαι πάντα στη λάθος πλευρά της ιστορίας για κάποιους λόγους που τελικά αποδεικνύονται, ας πούμε, μικροκομματικοί. Είτε το 1978, είτε το 2004, είτε ξέρω εγώ. Κάποια βέβαια κόμματα ίσως έκαναν μια αυτοκριτική τα ίδια και θεωρώ ότι υπάρχει περιθώριο μεγαλύτερης αυτοκριτικής βέβαια. Εντάξει, εγώ δεν την έχω δει την αυτοκριτική, ας πούμε, για το 2004 ή για το 1978. Δηλαδή το 1978, ξέρεις, το ξεπερνάμε, αλλά εκεί πέρα είχαμε μια λύση έτοιμη, την οποία αποδεχόταν η άλλη πλευρά. Αλλά εμείς αποφασίσαμε με παρενέσεις ξένων πρεσβειών να την απορρίψουμε. Το αμερικανο-βρετανο-καναδικό σχέδιο. Υπήρχαν δηλαδή περιπτώσεις που έχουμε μπει μεγάλα όχι. Αυτό που κρατάμε από τον προοδευτικό χώρο σίγουρα είναι η επαφή με την τουρκοκυπριακή κοινότητα και η αποδοχή της τουρκοκυπριακής κοινότητας ως κυπριακής κοινότητας. Και τούτο πρέπει να το κρατήσουμε γενικότερα ως φυλαχτό, δηλαδή την κυπριότητα όλων των Κυπρίων και την ισοτιμία των κοινοτήτων όλων. Μα δεν μπορούμε να περιμένουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση να μας θεωρεί ισότιμο μέλος, αν και πληθυσμιακά είμαστε έτσι. Ένας νάνος. Ακριβώς. Και να μην είμαστε σε θέση αυτήν την ισοτιμία να την παραχωρήσουμε ναι. σε μια κοινότητα που αποτελεί το 1/5 του πληθυσμού της Κύπρου. Και εδώ κολλάμε, να σου πω την αλήθεια, Κυριακή, εδώ κολλάμε. Γιατί το Κυπριακό δεν λύνεται, γιατί ακριβώς ποτέ δεν είχαμε μια γνήσια θέληση και βούληση να αποδώσουμε στην τουρκοκυπριακή κοινότητα την πολιτική της ισότητα. Και αυτό ισχύει από τις αρχές της δεκαετίας του 60 και μέχρι τώρα. Αυτό ισχύει, αυτό δεν έχουμε αποδεχτεί, ότι οι Τουρκοκύπροι είναι ισότιμοι εταίροι, ισότιμοι συνεταίροι σε τον τόπο, ανεξαρτήτως αν είναι πιο μικρή κοινότητα. Τούτο δεν το έχουμε αποδεχτεί ποτέ και τελικά έχουμε προτιμήσει να κάνουμε αυτό που λες στο ποίημα σου. Να κάνουμε γιορτές της διχοτόμησης. Έχω και τα ποίηματα της εισβολής. Μπορούμε να κλείσουμε ίσως την εκπομπή μας με κάποια από αυτά. Ποίηματα της εισβολής. Σας απήγγειλαν σε εορτές χίλιοι μαθητών ανέμελων. Στόματα πολυλογάδων σημειοστολισμένων για την περίσταση καθηγητών. Γραβάτες κοστούμαρισμένων πολιτικών. Γίνατε συνθήματα σε τείχους, γίνατε τραγούδια, ντυθήκατε νότες, πλημμυρίσατε γήπεδα συναυλιών. Συγκινήσατε όλους τους παρευρισκομένους, κυρίως παρηγορήσατε όσους έχασαν αγαπημένους ανθρώπους και αγαπημένα χώματα. Τι ποιήσαμε τόσα χρόνια σε τούτο το νησί γράφουμε ποίηματα αναμένοντας. Όλο ποιητές και ποίηματα ποιεί τούτο το νησί, για να παραμυθιαστεί ο πόνος, μέχρι που να ελαφρύνει το χώμα που θα τα σκεπάσει. Πράγματι. Έχω και ποίημα που είναι αφιερωμένο στην Αμόχωστο. Ήταν μια αφορμή τις εκλογές, τις δημαρχιακές, μετά τον θάνατο του Γαλανού. Θυμάμαι. Των δημάρχων η συγκέντρωσης.
Στην αυλή του βασιλέως των κατεχομένων συνεκεντρώθησαν οι δήμαρχοι. Πρώτος αφήχθη αυτός της αμοχούς του βασιλοβούσης. Ακολούθως ο της μόρφου εκλεκτός. Της Κυρηνίας, Λύσης και λοιποί, οι τιτλούχοι των κατεχόμενων δήμων. Συν γυναιξή και τέκνης, παρέδωσαν ψήφισμα στο βασιλέα. Ετήθηκαν επισήμως στην ελπίδα λύσεως, βιώσιμης και λειτουργικής και δικαίας, βεβαίως, δικαίας, ό,τι κομψευόμενα κοστούμια, ό,τι μεταξωτές γραβάτες, ό,τι λαμπερά φορέματα γυναικών, ό,τι λαμπερά βλέμματα στην τηλεοπτική κάμερα. Το ψήφισμα παρέλαβε ο του τύπου εκπρόσωπος και επιβεβαίωσε τη λήψη του αιτήματος λύσεως βιώσιμης και λειτουργικής και δικαίας, βεβαίως, δικαίας. Ό,τι κομψευόμενα κοστούμια, ό,τι μεταξωτές γραβάτες, ό,τι λαμπερά φορέματα γυναικών, ό,τι λαμπερά βλέμματα στην τηλεοπτική κάμερα τη θερινή εκείνη ημέρα στο δημάρχον τη συγκέντρωση. Το αγόρι κρατούσε σφιχτά τον παππού από το χέρι στην αυλή του βασιλιά, κάπου στην άκρη. Ο παππούς σκούπισε τα μάτια, γύρισε στον εγγονόν του και είπε «Ώρα, αγόρι μου, να φεύγουμε από εδώ. Θα σε πάρω εγώ μια εκδρομή εκεί που γεννήθηκα». Κυριακή μου, ευχαριστούμε. Μας έχεις συγκινήσει. Μας έχεις δώσει μια ποιητική νότα στην εκπομπή. Τη χρειαζόμασταν. Είσαι αξιολογότατη. Και να σε χαίρονται οι μαθητές σου και η οικογένεια σου. Ευχαριστώ κυρίως τους μαθητές μου, γιατί όπως τα παιδιά σου σε κάνουν μάνα, έτσι και οι μαθητές σου σε κάνουν δασκάλα. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ.